Εδώ που χάνει ο Πίρσα και βγαίνει ο Λιπερόπουλος με το Σοάρες στο κενοχώρο. Βάζει την μπάλα μπροστά ο Βραζιλιάνος. Κρατάει, προσπαθεί να περάσει. Κάνει και φάουλ επιθετικό, λέει ο Πορτογάλος διαιτητής. Ενώ φωνάζει ο Σοάρες για χέρι του Σούλερ. Δεν ξέρω αν έχει χρησιμοποιήσει το χέρι του για να κερδίσει την μπάλα ο Σλοβαίνος αμυντικός. Θα το δούμε εδώ. Μαζεύει την μπάλα εδώ ο Σοάρες, ναι, του έχει πάρει την μπάλα τα πόδια με το χέρι ο Σούλερ. Πολύ έξυπνα, πολύ πονηρά ο Σούλερ, αν το είχε δει ο Πορτογάλος θα δίνει σίγουρα το πέναλτι. Δεν υπάρχει ακούσε εδώ, κοιτάξτε γιατί. Μαζεύει την μπάλα ο Σοάρες, εδώ του παίρνει την μπάλα με τα χέρια και είναι σαφές ότι θέλει να αποφύγει την τρίπλα ο Σούλερ. Ασουνσάω με τον Κατσουράνη, ο Πετκόφ πιο ελεύθερα, πιο μπροστά. Για να δούμε το Σοάρες. Αυτή τη φορά υποφελήθηκε από το λάθος στην άμυνα των Σλοβαίνων. Λιμπερόπουλος. Το σουτ του Λιμπερόπουλου. Καλό. Πέφτει και μπλοκάρει την μπάλα. Ο Πίριχ από πολύ δύσκολη γωνία και πιεζόμενος ο Λιμπερόπουλος. Το 13. Για να δούμε τον Λιμπερόπουλο. Ένας με έναν ο Λιμπερόπουλος. Την προσποίηση στο δεξί το σουτ out. Άδειασε το Σρέμπνιτς για να βρει το χώρο αλλά σουτ out. Πάνω στο Ρόντιτς κολλημένος ο Άλβες. Ενώ ανεβαίνει και ο Σούλερ στην περιοχή της ΑΕΚ. Κεφαλιά, η μπάλα μένει στα πόδια των παιχτών της Γκόριτσα. Το σούτ η βολίδα από τον Πίρσα πάνω στο κορμί. Λιμπερόπουλο που τον βλέπετε εδώ και κόρνερ. Λείπει ο Ρούσεφ τη θέση του, έχει πάρει ο Πετκόφ στην 11. Για να δούμε, όχι, ο Λιμπερόπουλος την πάει πάνω στο τείχος. Άλβες. Πολύ ωραία προσποίηση, αδειάζει ο Πορτογάλος, σεντράρει πάνω στην αγκαλιά του Πίριχ. Κατσουράνης έχει την μπάλα, κάνει όλη την κούρσα, η σέντρα σούτ ελάχιστα έξω. Πήγε να πιάσει τον ύπνο και τα κατάφερε τον Πίριχ, αλλά η μπάλα δεν του έκανε το χατήρι. Και αυτό που ακούτε στην εξέδρα δεν είναι η προσαρμογή των φίλων της ΑΕΚ στη μόδα της εθνικής, είναι ανάποδα τα πράγματα. Έχει μια δεκαετία που ακούγεται στο γήπεδο της ΑΕΚ το σύνθημα αυτό. Λιμπερόπουλος πολύ ωραία την κεφαλιά, με καλή καμπύλη πάνω από τα απλωμένα χέρια του Πίριχ, αλλά out. Καλή ενέργεια στο 33. Και γι' αυτό πλέον στο μοντέρνο ποδόσφαιρο ο νούμερο ένα παράγοντας για την επιτυχία είναι ταχύτητα και δύναμη. Σοάρες. Ο Σούλερ βγάζει πάνω στον Πετκόφ. Μονοκόμμα το Λιμπερόπουλος μόνος του. Πλασάρει, απίστευτη ευκαιρία χαμένη. Είχε όλη την άνεση να φέρει την μπάλα στο αριστερό. Ο Σρέμπνιτς έπεσε με καθυστέρηση. Στο 40 η ΑΕΚ χάνει την καλύτερη της ευκαιρία. Κομπίνα του Πετκόφ στον Τζορτζόπουλο. Τελικά σέντρα με πολύ δύναμη. Γυρίζει ο Κατσουράνης. Επιμένει η ΑΕΚ. Βγαίνει μπάλα, την επαναφέρει ο Κόντις με το κεφάλι. Στον αέρα ο Κρασάς. Σοάρες γυρίζει το σουτ πάνω στα σώματα. Ευνηδίασε τους πάντες η ΑΕΚ εδώ με την κομπίνα αυτή. Που έχει σχεδιάσει να γιορτάσει αυτή την επέτειο παίζοντας στην πόλη. Εκεί από όπου ξεκίνησε η ένωση. Εκεί έχει τις ρίζες της με τη Γαλατά Σαράι. Το σουτ του Ρόντιτς, δύσκολη περίπτωση, πολύ. Καλή απόκρουση του Μιχαηλίδη. Να η επικίνδυνη Νόβα Γκόριτσα στην κόντρα στο 58. Κατσουράνης εντυπωσιακή ενέργεια και την μπάλα πάντα στα πόδια του. Ο Λιμπερόπουλος με τον Κρασά. Ψάχνει όμως τον Κατσουράνη που μπαίνει κατά μέτωπο. Μπερδεύεται πάνω στο σουτ. Μεγάλη ατυχία για την ΑΕΚ. Την ώρα που ετοιμαζόταν ο Στάρι με το δεξί. Εδώ η αγωνία του Ντέμι. Που ακόμη αντιδράσεις παίκτη έχει. Σολάκης. Την λανθασμένη η πάσα του Ρόντιτς. Περνάει πολύ ωραία. Κοντράρεται όμως από τον Κοκότη. Κατσουράνη στο Λιμπερόπουλο. Περιμένω Καμπάντες και ο Σοάρες που παίρνει την πάσα του Λιμπερόπουλου. Το σούτ εξουτετερώνει ο Πίριγκ. Δεν πρόσεξε ο Σοάρες το κοντρόλ. Χάνει την ευκαιρία να τελειώσει εδώ στο τέτα τέτ στο 84 το παιχνίδι. Πολύ ωραία πάσα του Νίκου Λιμπερόπουλου εδώ. Ο Βραζιλιάνος εδώ χάνει λίγο τον έλεγχο στο πρώτο κοντρόλ. Πιεζόμενο σουτάρι ο Πίριγκ τον σταματάει. Έχουν βγει Πετκόφ και Κρασάς, ψάχναν ποιος θα το εκτελέσει. Ο Σοάρες, ο Άλβες στον αέρα, την κεφαλιά, γκολ για την ΑΕΚ από τον Λεωνίδα Καμπάντα. Όχι, όχι, έχει σφυρίξει ο διαιτητής φάουλ. Στην ενέργεια του Άλβες με τον βοηθό να μένει στη θέση του και να σηκώνει το σημαίακι του. Και φωνάζουν όλοι, βλέπετε, πρέπει να χτυπήσει ο τερματοφύλακας ο Πίριχ. Φωνάζουν όλοι να μπουν γρήγορα για τις πρώτες βοήθειες. Στο 88. Τώρα η αγωνία βέβαια έχει να κάνει με τον τραυματισμό του goalkeeper των Σλοβαίνων, του 26χρονου Μίτια Πίριχ, που είναι ακόμη κάτω. Εδώ ο Σοάρες με πολύ φάλτσο στο δεύτερο δοκάρι.
Ο Άλβες που έρχεται με πολύ δύναμη στον αέρα, παίρνει την μπάλα. Θα πάτε στον γκολ. Πέρα από τον τραυματισμό, εγώ φάουλ δεν βλέπω εδώ. Ο Άλβες έχει σηκωθεί πολύ δυνατά. Δείτε. Κερδίζει την μπάλα. Για φάουλ του Άλβες εδώ. Πάει πίσω-πίσω ο Σλοβαίνος. Έχει πάρει την μπάλα με το κεφάλι ο Άλβες. Σολάκι στη μεγάλη παλιά. Δεν υπάρχει offside. Για να δούμε. Ο Σοάρες μόνος του, φάτσα στο γκολ. Φεύγει από τον τερματοφύλακα. Το 1-0 για την ΑΕΚ. Η λύτρωση έρχεται στο 90. Και αυτή τη φορά δεν υπάρχει κανείς λόγος να μετρήσει τον γκολ. Ο Σοάρες που παίρνει και τη δική του προσωπική ρεβάνς. Αυτός ήταν ο φταίχτης που η ΑΕΚ δεν κέρδισε στη Σλοβενία και το ξέρε. Το είχε βάρος στη συνείδησή του. Βιάστηκε εκεί να μπει γρήγορα στις εκτελέσεις του Κατσουράνη στα πέναλτι. Εδώ στο 89 παίρνει την πολύ ωραία πάσα του Σολάκη. Αποφεύγει με πυθύνια ψυχραιμία τον Μίτια Πύριχ που έπεσε στα πόδια του και κάνει το 1-0. Εδώ ο Σοάρες παίρνει και την κίτρινη κάρτα και τη σκαρφάλωσε στα κάγκελα βέβαια, αλλά νομίζω ότι ελάχιστα τον ενδιαφέρει αυτό τώρα. Έχουμε 4 λεπτά ακόμη. Ξεκινούν τώρα το γκολ στο 90. Πάλι εδώ ο Σοάρες κατεβάζει. Προσποιείται, αδειάζει τον Πύριχ. Φεύγει και από την προβολή του goalkeeper. Δεν πέφτει για πέναλτι και κάνει τον γκολ. Και πολύ καλά κάνει βέβαια. Όταν ο επιθετικός έχει ευκαιρία να σκοράρει, δεν πρέπει να την αφήνει για κανένα πέναλτι και για κανένα πέσιμο να πάει χαμένη. Και από μια διαφορετική κάμερα, η πολύ ωραία ενέργεια. Κοιτάξτε εδώ, του Πύριχ βρει καθαρά τα πόδια. Πύριχ μένει ο Σοάρες όρθιος. Απέφυγε και τον goalkeeper και την ανατροπή. Αυτά έγιναν λοιπόν πριν από λίγη ώρα στην Ριζούπολη με την πρόκριση της ΑΕΚ στην επόμενη φάση του κυπελλού.